Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Είμαστε εδώ στο λόφο του Λεβίδη. Είπαμε να ξεκινήσουμε πάλι από εδώ, καθώς στην αρχή που είχαμε έρθει ήταν πάλι από τα πρώτα βίντεο που είχαμε βγάλει. Αλλά επειδή αυτή τη στιγμή πήραμε καινούργια όργανα, θέλαμε να αξιοποιήσουμε αυτή την ευκαιρία που μας δόθηκε. Πήραμε αυτό εδώ πέρα το καστοφωνάκι. EVP είναι. Ναι. Το οποίο όταν εγώ μιλάω αυτό ηχογραφεί, οπότε αν καταγραφεί κάτι θα ακουστεί μετά και θα το κολλήσουμε και στο βίντεο για να τα ακούσετε κι εσείς. Και έχουμε πάρει και το EMF. Και το EMF έχουμε εδώ. Αν μας δείξει κάποιο, αν περάσει κάποια... Αν γίνει κάποια παρεμβολή στον χώρο θα ευχαριστεί. Ακούγω. Λοιπόν, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε το βίντεο. Ωραία. Εγώ ότι αυτός ο πύργος είναι ακόμα πιο παλιός από τη βίλα. Είναι πιο παλιός από τη βίλα, πύργος. Προϋπήρχε. Είναι αφουμανικός. Εδώ θα δείξουμε λίγο και αυτή εδώ την τρύπα. Θα δείτε πόσο καμπλά πάει, πόσο να πες. Φαίνεται... Αμέ. Ναι, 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 πάει πάρα πολύ χαμηλά. Πάει πολύ κάτω. Πάρα πολύ κάτω, παιδιά. Τώρα. Να κάνω κάποιες ερωτήσεις εδώ, ε. Παιδιά, εδώ η θερμοκρασία είναι πολύ χαμηλή, ε. Τι θα δούμε. 6,4. Ξέρεις τι, για βάλε εδώ πάνω λίγο που έχει υγρασία. Και εδώ 6,4 λίγο. Έχει πολύ υγρασία. Βέβαια, με αυτό που με τέτοιο που κάνω, αυτό που βλέπω, χωρίς να φέρνω και εγώ, είναι ότι ουσιαστικά εδώ πέρα έχει ένα κοινό εδώ πέρα με κάποιο σαμπάν. Κανονικά θα έπρεπε να περνάει κρύο. Οπότε θα έπρεπε να έχουν χαμηλότερη θερμοκρασία. Εντάξει, είναι γενικά σήμερα τέτοιες υποκρασίες έχει από ό,τι κοίταξε στον καιρό. 5 βαθμούς. Εντάξει, δεν έχει πιο κάτω. Θα δούμε αν υπάρχει κάποια παρεμβολή και πέσει ακόμα πιο κάτω. Υπάρχει κάτι εδώ μαζί μας σε αυτόν τον χώρο που να θέλει να επικοινωνήσει μαζί μας. Αν υπάρχει κάτι εδώ μέσα, θέλω να μου ρίξει σκιά εδώ τη θερμοκρασία. Είναι επηρεάσει τα μηχανήματα που έχουμε στο χέρι μας. Υπέρνω μπροστά από το EMF. Όχι, είναι ότι καλύτερο για να μας αποδείξεις ότι υπάρχει εδώ. Τώρα μπορείς να ανάψεις το λαμπάκι εδώ. Θα περάσει μέσα από το μηχάνημα που κρατάω. Εσύ έκανας έτσι πριν. Τι έκανα. Κάτι ακούει. Δεν ξέρω. Μπορεί να ήταν... Μπορείς ήταν και οι άλλοι που περάσανε πριν. Δεν ξέρω αν έχουν φύγει. Υπήρξε μια παρέα πριν. Τώρα δεν ξέρω αν έχουν φύγει. Λοιπόν, εδώ που βλέπω φτάνει μέχρι το 6,8 και εδώ που το κάνω φτάνει στο 5,1. Μπορεί να κατεβάσει και άλλο τη θερμοκρασία. Δεν μπορώ να πιστώ ότι η σύζυγη το κάνει αυτό. Φτάσω όμως στο 5. Και αυτή λίγο. Μέχρι το 5,4 έχει φτάσει.
Εντάξει, ας μην πολύ κολλάμε. Πάμε και μέσα. Είναι μικρές οι μεταβολές, δεν είναι... Ας μην χρονοτρύπουμε. Δείξε το λίγο. Μπορώ. Εδώ πάμε. Πάμε εδώ μέσα. Να σταθούμε και λίγο εδώ, θα έλεγα. Θα πούμε αυτή τη στιγμή. Θα πούμε αυτή τη στιγμή. Υπάρχει κάτι εδώ μαζί μας στο παρουσία σου. Τι ακούσχες? Αυτό εδώ, το δρόμο το λέω. Πάτσε το λέιζερ. Το λέιζερ το έχω αποτυμμένο ήδη. Δεν ήταν από εδώ πάντως. Από το ΙΕΜΕ. Μπορείς να βάσει θερμοκρασία. Εκεί που δείχνουν το λέιζερ. Πέρα από εκεί μπροστά. Μπορείς. Μπορείς να μην κατεβάσεις έστω. Δεν υπάρχει κάτι. Δεν μπορούμε. Πάμε μέσα. Τι από εδώ. Πάμε από εδώ. Προσοχή γιατί... Έχει κάτι... Έχει πολύ σαβούρα, με την ακρίβεια. Εδώ σε αυτό, το δωμάτιο όντως δεν έχει τόσο. Υπάρχει κάτι εδώ μαζί μας, αυτό με το χώρο. Μπορείς να κάνεις έναν ήχο. Βασιλή, για να δω. Για
Τζοβάνι το είναι. Τι ωραία. Δεν δείχνει να πιάνει κάτι. Δεν υπάρχει παρεμβολή. Δεν υπάρχουν επαγγελματικά παιδεία εδώ. Παιδιά, ξέρω που θέλετε, ξέρετε που θέλουμε να πάμε. Κάτω. Εκεί που είχαμε πάει την άλλη φορά, θυμάσαι, Μπίλη, που χτύπαγε το IMF σαν τρελό. Δεν είναι ξύλα λίγο, έτσι. Ναι. Τα παιδιά που εδώ που κοιτάζω γενικότερα, τις ίδιες θερμοκρασίες έχουμε μέχρι στιγμής. Κάτω μπορεί να έχει πιο χαμηλή θερμοκρασία κάτω. Εδώ δεν φαίνεται να υπάρχει κάτι. Θέλουμε να κοιτάξουμε, να δείξουμε το χώρο και... Μεσά ασχοληθεί. Κάτι πολύ λίγο και εμένα, αλλά ίσως από τα ξύλα που έχουν σαπίσει, ποιος ξέρει τώρα. Ή κάτι μπορεί να είχαν κάψει κάποτε. Κάτσε ρε φίλε, εδώ όταν πιες κάτι, μυρίζει, δεν είναι ότι μυρίζει το ξύλο μετά. Το ξύλο να μυρίσει μετά, μα είναι καμένο. Εδώ δεν βλέπουμε κάτι καμένο. Τώρα έτσι όπως περιηγούμαστε, όχι, στα δωμάτια που έχουμε μπει τώρα, δεν υπάρχει κάτι καμένο. Φρέσκο καμένο, να το πω καλύτερα. Λοιπόν, καλά, εδώ δεν έχει νόημα τώρα να κάνουμε ερώτηση. Είναι πολύ ανοιχτός ο χώρος εδώ. Ναι, δεν αξίζει. Θα πάμε να δείξουμε λίγο το δωμάτιο και πάμε στο δωμάτιο. Ναι, ναι. Πάντως, μπορούμε να πιάσουμε τίποτα από το παντήμα. Μπορεί να πιστεί κάτι στο κύριο εκεί. Να ανάψει τίποτα εδώ. Στο δικαίωμα. Ποιο είναι αυτό το ρίχνος. Πήρα εδώ, εδώ, εδώ. Μπίλε, έλα. Κάνε μία, κουνά μία λίγο το φακό σου. Γύρω γύρω εδώ στο δωμάτιο, για να γίνω. Παιδιά. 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 Είμαι σίγουρος 100%. 100% μου. Αν κουνούσε ο Μπίλης στο φακό, εδώ πέρα, σε αυτό εδώ το σημείο, ήταν ένα άσπρο στρογγυλό πράγμα, το οποίο κουνήθηκε και έφυγε προς τα πλάγια. Πέρα το φακό, κοίτα. Αυτό, γι' αυτό σου είπα να κουνήσει το φακό, δεν είναι ο φακός. Εδώ πέρα. Μιλάμε ότι ήταν στρογγυλό όπως είναι ο φακός, αλλά φαινόταν. Ολόκληρο. Άμα φάνηκε στην κάμερα, ξέρω. Ελπίζω να φάνηκε στην κάμερα γιατί εγώ το είδαμε 100% σίγουρο. Υπάρχει κάτι εδώ μαζί μας. Αλλά ξέρεις πόσο έχει εδώ, προσούληψα. 7,7. Μπορεί να ήταν σκιά. Σκιά από το κινητό, από το φακό. Από τις κινήσεις μας.
Μπορεί, αλλά δεν είναι. Βλέπω τις σκιές που είναι το φάκο. Γι' αυτό σου είπα, έλα εδώ να κουνήσεις το φάκο. Αλλά καλώς πάμε, εντάξει. Ας μην πολύ πολλά μέσα αυτό, πάω. Δεν έχει καμιά ένδειξη στο IMF μέχρι στιγμής. Μικρές μεταβολές πάλι όπως και στα άλλα δωμάτια. Ναι. Σε αυτό το σημείο έχει πέσει όντως τα χαλάσματα. Υπάρχει κάτι, κάτι εδώ μαζί μας, αυτό το χορό. Μπορείς επίσης να μιλήσεις και σε αυτό εδώ.
εδώ, είδε κάτι, δείτε. Πώς θα πιστούμε ότι είσαι εδώ άμα δεν επικοινωνήσεις μαζί μας. Ανέβασε κι άλλο τη θερμοκρασία τουλάχιστον, μην κατέβασε έτσι. Μαλάκα μου είσαι πάνε, ανέβασε την, κατέβασε την. Εδώ που σημαδεύω, ήταν στο 7. Τώρα πήγε στο 9,2. Αν περάσει κοντά από το μηχάνημα που κρατάς στο χέρι μου, θα το καταλάβουμε. Μαλά για την ανεβάζει κι άλλο, 9,5. Πότε με το βάζει, 9,3. Δέκα εδώ που θα δέξει πέρασε χωριστά τώρα γι' αυτό. Βρίσκεσαι εδώ μαζί μας. Δεν είναι αυτό πιχάνο που πλάτε εδώ. Πέρασε δίπλα. Μια κόμμα εφτά. Εκτός από αυτό, μην ξεχνάμε ότι είναι κοντά στο παράθυρο. Που θα μπορούσε να ήταν η θερμοκρασία που όλοι που χάνουν. Πήγε 10, ε. Βρίσκεσαι εδώ κοντά στο παράθυρο. Φτάσει 10 και μιλάμε ότι είμαστε εδώ στο παράθυρο. Εμείς εδώ στο παράθυρο. Θα πεις το μηχάνημα κάτω, μπορείς να το κάνεις να μας δεις. Ακούμπησε αυτό το μηχάνημα που έχω αφήσει στο παράθυρο. Αν είσαι εδώ, ακούμπησε το. Μπορείς να το ακούμπησεις. Είπες κάτι. Μπορείς να μιλήσεις στο MVP. Εμείς μέσα από αυτό μπορούμε να ακούσουμε. Βρίσκεσαι εδώ.
10,4 τώρα. 10,5. Σπύρο, δεν θα το μαθήσεις να μην μαλακίες σχέδω. Μπορείς να ανεβάσεις κι άλλο τη θερμοκρασία. Φτάσεις στην 11, μπορείς. Αν θες να μας αποδείξει ότι είσαι εδώ μαζί μας, φτάσεις μέχρι το 11. Πήγαινε σε όποιο τοίχο θες, αλλά ανέβασε τη θερμοκρασία στο 11. Το μέγιστο πέρασε μπροστά από το μηχάνημα αυτό. Το μέγιστο 10,8 πέφτασε. 10,9. 11. Το είπα να φτάσει μέχρι το 11. Είσαι εδώ. 11,1. Είσαι αυτό το παράθυρο. Είναι λίγο συχνά πως γράψεις τίποτα το EVP. Ακούστε κάτι. Θέλω να κάνεις κάποιον θόρυβο, κάποιον χτύπο, κάτι. Αν δεν συνεργαστείς μαζί μας, δεν θα μπορέσουμε να βγάλουμε άκρη. Πώς να πιστώ εγώ ότι είσαι εδώ μαζί μας. Εσύ ανέβασε τη θερμοκρασία. Εγώ την κατέβασα. Πάει στο 10,9, 10,8. Φίλε, υπάρχουν διαφορές στις θερμοκρασίες. Αν κοιτάξεις εδώ πέρα στα αυτόν εδώ τον τοίχο. Ένα δεν μπορεί. Είναι 8,9 εκεί μέναντι. 9,1. Σε αυτό είναι εδώ. Εδώ πάει στο 8,8. Και εδώ 7,9. Αυτή μπορεί να είναι περιβαλλοντική παράγοντα, δεν ξέρω. Αλλά εδώ έφτασε. Έφτασε 11 την ώρα που σχεδόν του είπα να το φτάσει το 11. Αλλά δεν εμφανίζεται στα τέτοια. Λοιπόν, πάμε να προχωρήσουμε. Εντάξει, πρέπει να υπάρχει κάτι εδώ πέρα. Γιατί όταν μου είπα εγώ να φτάσει στην θερμοκρασία του 11, την έφτασε. Μπορεί να άρχισε λίγο πριν, αλλά την έφτασε. Και μάλιστα ήμασταν εδώ, στον παράθυρο. Δεν γίνεται να περνάει αέρας και να έχει 11 βαθμούς. Σε όλο το σπίτι, δηλαδή, έχει τα κομματάκια. Εδώ γιατί να έχει έλεγα, τι είναι.
Συνεχίζουμε προς το υπόγειο. Βλέπετε, δεν ακούγεται ψυχή εδώ πέρα. Ναι, κάτω είναι πολύ πιο. Οπότε εδώ θα έχουμε μια πιο ξεκάθαρη εικόνα. Φαντάζομαι. Υπάρχει κάτι εδώ μαζί μας σε αυτόν τον χώρο. Και εδώ πάλι έχουν διαφορές στην δημοκρασία. Ανάμεσα σε τείχους. Μίλησες είσαι. Θα πάμε και από εδώ. Στα δωμάτια. Θα πάμε, ναι, παντού θα πάμε. Απλά θέλω να δω εδώ τι γίνεται. Κοίταξε. Εδώ, στον τοίχο αυτόν εδώ πέρα απέναντι, φτάνει στους 6 βαθμούς. Εδώ 5,8. Ναι. Εδώ φτάνει στους 6,1. 6 δηλαδή. Εδώ φτάνει στους 5,2. Πάρε το ίδιο μέρο. Πήγαινε εδώ λίγο που τα σωστήρους. Εδώ μάλλον σε αυτό το τείχο που έχει την λιγότερη δημοκρασία. Μπορείς να χρειάζεσαι ένα από τα δύο μηχανήματα. Ο τείχος αυτός εδώ πέρα μαζί με αυτόν εδώ πέρα πάνω κάτω στην εργασία της είναι ίδιος. Δεν έχουν κάποια νέα. Εδώ πέρα κάτι δεν είναι. Εντάξει, πολύ σχετικά. Προχωράμε. Ναι.
Πάμε κάτι πέρας εδώ. Ωραία. Α, πουλί ήταν, νόμιζα να θερίδα. Πήγε μέσα, που εκεί, στο δωμάτιο που έπαστα. Ναι. Πουλί ήταν είναι θερίδα. Πουλί πρέπει να πάρω το θερίδα. Τι δεν το πατιά εκεί. Δεν είναι αυτή η λαϊκή. Είναι αυτή Από εδώ πρέπει να ήταν. Εδώ, εδώ. Όχι, εδώ μέσα, εδώ, εδώ αριστερά. Εδώ. Κάτι ακούστηκε η φωνή, ο άλλος. Ναι,
Όχι φίλε, το θυμάμαι πολύ καλά. Ήταν ένα σίδερο. Πάνω κάτω είχες θερμοκρασίες, περίπου. Πας για αρώμασαι, ναι. Κάτω. Ναι. Ναι, ναι, κάτω. Όχι που πήγαμε πριν, στο στα κάτω, ξέρεις. Ξέρεις τα αυτάκια που είναι αυτό το βάζο που δω. Μπράβο, μπράβο, εκεί. Φίλε, εδώ έχει μόνος 8,6. 9. Εδώ που εκεί που ήρθε 9, εδώ έχει 6,1. Ναι. Μπορείς να περάσεις, είσαι εδώ μαζί μας καταρχάς. Εκεί κοντά σου ανεβαίνει η θερμοκρασία. Πάει στο 7,5. Τι που δείχνει το λέει. Μήπως είσαι εδώ. Μπορείς να περάσεις κοντά από το μηχάνημα. Να τα κουμπήσεις. Τα κουβάρες πάει στην θερμοκρασία. Θα πάει φύγε σημεία. Για μια τέτοια ψύχρα που έχει έξω, μια βαθμή δεν είναι. Ναι, ναι, προφανώς.
κάτω. Έλα ρε. Πολύ. Ένα παιδιά εδώ να κάνουμε μια δύο ρετσούλες. Αγγέλνουμε ξανά σε αυτό το δωμάτιο, δεν είχαμε βρικάρει. Απλά έχει πολύ ησυχία εδώ και ίσως έχεις πιάσει κάτι LP, ξεκάθαρα. Κάποιο ήχο. Λοιπόν. Μπορείς να επηρεάσει κάποιο μηχάνημα από αυτά που κρατάμε. Ρίξατε θερμοκρασία εκεί που είναι το λέιζερ, αν είσαι εδώ μαζί μας. Κράτα το ακίνητο σε αυτό το σημείο για λίγη ώρα να δω πώς αλλάξει. Ή κάνε κάποιο χτύπο. Αυτό το μηχάνημα στο χέρι μου το καταγράψει. Πιο κάτω είναι στο 7,2. Όχι. Τώρα μου μυρίζει λίγο κάτω. Ίσως είναι από τις τζάκια που καίμε. Λοιπόν, πάμε να προχωρήσουμε τώρα. Λάσπες νερά, τώρα από τι είναι αυτά τα νερά.
Εδώ έχουμε 6,5. Θερμοκρασία. Δεν είναι μόνο να είναι σαν να έχεις καμένο. Ναι. Δεν το έχεις καμένο. Από εκεί μέσα τι έχει. Εδώ είναι μια τρύπα εδώ. Φυσιολογική θερμοκρασία εδώ πάει. Για να δούμε. Εδώ πέρα. Έτσι εδώ είναι το... Βλέπω το στάσιο εδώ θα ήταν έξι. Δεν χρειάζεται να δούμε τώρα και την αλέξη. Το είχαμε λήξει την άλλη φορά. Τώρα από εδώ. Παρόμοιο εδώ πάτε με τώρα την αλέξη. Με τις δουλάβες. Εδώ όλα φυσιολογικά φαίνεται. Είναι στην γραφή. Αλλά έτσι πως έχει γίνει, άντε να αναγνωριστεί. Εδώ όλα φυσιολογικά δείχνουν. Δεν έχω κάποια ένδειξη στο EMF. Εδώ μόνο πάει στο 8,7. Ανά τίποτα εδώ. Προχωράμε. Μια παμπουσάρα εδώ.
Όχι, και εδώ που το λέει, θα μου λες. Και να δούμε τώρα εδώ έχουμε... Είναι ανοιχτά πολύ, δηλαδή. Ναι. Είναι πολύ καθαρή. Πάμε. Α, εγώ δεν βγάζω έξω. Πάμε το κουζίνα. Έχουμε κάτι άλλο να δείξουμε. Κάτι που δεν ψάξαμε. Όχι, συνεργές γραμμές. Τα μέρη που... Τώρα έξω θα είναι δύσκολο, θα γίνει κάποια καταγραφή. Όχι, τίποτα. Για τον αέρα με... Ωραία, οπότε κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος για σήμερα. Καλά να περνάτε. Καλές γιορτές να έχουμε. Ναι, ναι. Πάνω απ' όλα υγεία. Και τα ξαναλέμε την επόμενη φορά να είστε όλοι συντονισμένοι. Γεια σας. Καλά Χριστούγεννα και καλές γιορτές σε όλους να έχουμε και να έχετε με υγεία πάνω απ' όλα. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε όλοι καλά.